Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε επειγόντως το κομμάτι των Judas Priest Diamonds and Rust, διότι αυτή τη στιγμή κινδυνεύουμε να μεταφερθούμε από τα FM και από το ίντερνετ κατευθείαν στα AM. Έχουμε συνδεθεί κατευθείαν με επικίνδυνη προσωπικότητα από την Κρήτη και καλησπερίζω αυτή τη στιγμή τον Λάζαρο τον Αλεξάκη. Βρισκόμαστε όλοι στο στόμα του λύκου. Καλησπέρα, Λάζαρε. Καλησπέρα, Θανάση. Τα χαιρετίσματά μας από Αθήνα. Περιμένουμε εναγωνίως να μας πεις το οτιδήποτε σε ρωτήσουμε. Μια σελίδα στο Facebook, κοτεύει να κατστομάρει ολόκληρο το Facebook αυτή τη στιγμή. Να σταματήσουμε τα ποντίκια που έχουμε να έχουν καλώδιο ή οτιδήποτε άλλο και να είναι κανονικό ποντίκι. Οι σελίδες κινδυνεύουν, οι ζωές μας έχουν αρχίσει να παίρνουν άλλη τροπή. Πες μας καταρχήν πώς ξεκίνησε το Motorcycle Customizing, μια σελίδα στο Facebook που πραγματικά έχει μετατρέψει τα δεδομένα της μοτοσυκλέτας. Λοιπόν, να σου πω καταρχήν ότι δίστασα την τελευταία στιγμή να έρθω στην εκπομπή, γιατί κοίταζα τώρα τις φωτογραφίες σου στο Facebook και έχεις μία που κάνει σούζα. Ναι, αλήθεια είναι. Βέβαια, προφανώς Photoshop, εντάξει, αλλά όπως και να έχει κάνει σούζα. Και, ναι. Ναι, αυτό με κόλλησε λίγο. Το κατάλαβα, ζητάω συγγνώμη, ξέχασα να αλλάξω τις φωτογραφίες πριν στην εκπομπή. Ακούτε? Ναι, σ' ακούμε ακόμα και στον αέρα είμαστε, με τη σούζα ακόμα. Ωραία, να πούμε τώρα για την ομάδα. Όταν ξανά άρχισα να ασχολούμαι, γιατί είχα κάνει ένα διαλυματάκι, όταν άρχισα να ασχολούμαι με μηχανές, ομάδες κτλ. Είδα ότι ήταν όλοι λίγο πολύ στα καβούκια τους. Δηλαδή ήταν ομαδούλες από εδώ ή από οι τέτοιοι, από εδώ Ιταλία, από εδώ Ιαπωνέζοι, από εδώ αυτά. Δεν μιλούσε κανείς σε κανένα, όλοι ασφαλείς στα κλουβάκια τους και υπήρχαν στεγανά παντού. Μάλιστα. Υπήρχαν και ομάδες, ας πούμε, όπου έπρεπε να κάνεις αίτηση να έχεις το μηχανάκι το συγκεκριμένο για να μπεις μέσα. Αλλιώς δεν μπαίνεις. Ναι, υπήρχαν κάποιες ιδιαιτερότητες σίγουρα. Υπάρχουν. Εγώ ήθελα στο MRCG, ας πούμε, να είναι κάτι το οποίο είναι σαν η παρέα που καθόμαστε στην καφετέρια, όπου είναι όλοι δεχτοί, ας πούμε. Τα πάντα, ό,τι και να έχει ο καθένας. Ακόμα και άτομα με Suzuki. Μπορούμε να λέμε Suzuki στον αέρα? Ναι, μπορούμε. Έτσι. Μπορούμε να λέμε τα πάντα στον αέρα, Λάζαρε. Περιμένω να ακούσω πολλά πράγματα από σένα. Ναι, ναι, ακόμα και άτομα, ας πούμε, με Suzuki, όχι τα Vistrom, τις μηχανές τα Suzuki. Μάλιστα. Μια ομάδα που θα είναι back to basics, δηλαδή, για να σου δώσω να καταλάβεις. Ειδικά ξέρουμε, ας πούμε, το βλέπουμε όχι μόνο στα μηχανάκια, το βλέπουμε και παντού, ότι ο κόσμος αλλάζει, γίνεται πιο πολιτισμένος. Δηλαδή έχουμε το σύμφωνο συμβίωσης στα σκούτερ, τα χορτοφαγικά εστιατόρια, το ηλεκτρονικό τσιγάρο, την ηλεκτρονική... Τι το θέλεις το σύμφωνο συμβίωσης, ρε σύντεκνε. Αποτέλεσμα, ας πούμε, η γνήσια λαϊκή λίμπιντο του κάγκουρα να στενάζει. Μ' άρεσε πάρα πολύ αυτό που είπες, θέλω να μου το στείλεις σε μήνυμα. Θα στα στείλω, θα θυμηθώ τι σου λέω, θα στα στείλω. Δηλαδή έχουμε κάποια στιγμή προχωράει το πράγμα και ο μέσος κάγκουρας είναι περικυκλωμένος από πιστωτικές, traction control, ηλεκτρονικά βοηθήματα, τρανσαμινάσεις, δηλαδή έχει πέσει πάρα πολύ. Οπότε ο ρόλος ο δικός μου μέσα στην ομάδα, από το βιβλίο, από το μοτό, από το blog, από όπου θες, είναι να δημιουργήσω, ας πούμε, θύλακες επανάστασης. Δηλαδή σε 1,5 χρόνο μέσα έχουν βγει 17.000 μέλη με πριόνια στα χωράφια. Κάτι για το οποίο είμαι περήφανος προφανώς. Και είναι αληθινά μέλη να πούμε, γιατί βλέπουμε πολλές σελίδες στο Facebook που είναι fake. Έχουν πάρα πολλά άτομα μέσα που δεν είναι καν αληθινά. Βλέπουμε δημοσιεύσεις μελών που παίρνουν πάρα πολλά σχόλια. Όχι μόνο δικούς σου προσωπικούς φίλους που είναι στην ομάδα, αλλά οποιοδήποτε γράψει κάτι, υπάρχει μια κινητικότητα σε αυτή τη σελίδα. Ναι, εδώ βλέπεις μια καλημέρα, ας πούμε, και φτάνει και ξανά καλημέρα και λένε, είναι σαν να περπατάς στο χωριό, όπως είχε πει ένας φίλος. Είναι μια ζωντανή σελίδα. Ναι. Και είναι πάρα πολλά άτομα που είναι και ιδιαίτερα ενεργά, οι περισσότεροι. Δηλαδή υπάρχει και άλλη μια σελίδα, ας πούμε, πίσω από τη σελίδα που λέω εγώ, οι οποίοι δεν γράφουν πολύ, αλλά μου στέλνουν μηνύματα, ασχολούνται και απαντάω όσο θα προλάβω. Τι μηχανή να πάρω, πώς να το κάνω, να το φτιάξω. Και έχουμε στην ομάδα άτομα δυνατά, ας πούμε. Έχουμε χαλβαδοποιό που πήρε 600 για να κάνει σούζες. Έχουμε ιδιοκτήτη οίκου ευγυρίας με κοτσίδες που έκανε σε ξεμόντα 400 κάδες Χάρλεϊ. Δηλαδή έχει προσωπικότητες. Έχουμε νεαρό που έβαλε στο φούρνο της μάνας του πλαστικά καπάκια για να τα βάψει και ρήμαξε τα γεμιστά. Δηλαδή έχουμε πολιτισμό, με λίγα λόγια. Να πούμε σε αυτό το σημείο ότι εκτός από τη σελίδα Motorcycle Restoring and Customizing, αρθρογραφείς εδώ και αρκετό καιρό στο περιοδικό Μοτό, από το δικό σου το προφίλ μέσα στο περιοδικό Μοτό στην τελευταία σελίδα, καθόλου τυχαίο αυτό. Και εννοώντας πάντα ότι είναι δηλαδή η τελευταία σελίδα όλο το ρεζουμέ της ιστορίας, εγώ την τελευταία σελίδα από εκεί ξεκινάω. Δεν είναι τυχαίο ότι διαβάζω ανάποδα το περιοδικό. Δεν εννοώ 90 μοίρες ανάποδα, εννοώ από την τελευταία σελίδα. Και έχουμε το στόμα του λύκου, που πραγματικά το στόμα του λύκου έχει μια εξαιρετική πένα και πρέπει να ολοκληρώσεις το άρθρο για να καταλάβεις τελικά τι λέει αυτός ο λύκος, που λέει πολλά πράγματα μέσα από κάθε σελίδα που του ανήκει.
Κοίταξε, στο μοτό ξεκίνησα από μια μικρή παρέα που ήταν το μοτοκαφενείο. Δηλαδή, όπως σου είπα, εγώ τα είχα αφήσει λίγο για να σου πω και γιατί τα άφησα. Είχα ένα ρο 51 το οποίο το λάτρευα και όταν μου το κλέψανε δεν ήθελα να ξαναδώ μηχανάκια. Εσύ. Στο σημείο που δεν είχα μηχανή. Ναι. Και έφτασα στο σημείο να είμαι και κάτω από το δεν έχω μηχανή. Δηλαδή πήρα ένα K75, μέχρι εκεί έφτασα. Μετά με την παρέα, ας πούμε, του μοτοκαφενείου και αυτά, είχα αρχίσει ξανά περνα μπροστά μου και από εκεί συνάντησα τον Χάρη το Μωραϊτίνη, ο οποίος εγώ έγραφα εκεί, γιατί πάντα ήταν το γράψιμο, ήταν τα πράγματα που δεν μπορούσα χωρίς. Ναι. Μου λέει, γιατί του λέω δεν έχετε στο μοτό μια σελίδα όπως είχα παλιά, ας πούμε, τον Πανούτσο ή τον Στούκερμαν, το οποίο τους λάτρευα. Μου λέει, γράψε εσύ κάτι, μου λέει, αφού γράφεις. Και έτσι ξεκίνησε η ιστορία. Ο Στούκερμαν, με συγχωρείς για την παρέμβαση, γιατί δεν μπορώ να ακούω αυτό το όνομα, να μην κάνω αυτή την παρέμβαση. Μιλάμε αυτή τη στιγμή για τον Αρβανιτόπουλο που έχει γράψει τη βίβλο του ελληνικού μοτοσυκλετισμού, την ιστορία του ελληνικού μοτοσυκλετισμού, ο οποίος διδάσκει φιλολογία στη Φλόριντα της Αμερικής. Αξίζει να το πούμε, ο Στούκερμαν δεν είναι μια τυχαία προσωπικότητα, έχει γράψει τη βίβλο του ελληνικού μοτοσυκλετισμού. Εξαιρετικός, ναι. Εξαιρετικός. Και μετά από αυτό, εγώ όταν ξεκίνησα είχα πει στο Βασίλειο ότι θα γράψω, ξέρεις, να γράφω ένα κομμάτι το μήνα, γιατί πάνω από 10 μήνες δεν περίμενα να γράψω, να έγραψα 10 ιστορίες, ας πούμε. Αλλά μετά πηγαίνοντας, ερχόταν το ένα το άλλο, στο τέλος έχει πάει πάρα πολύ μακριά το πράγμα, έφτασε στο βιβλίο, πήγαμε ταξίδι. Υπάρχει και blog στο Στοματουλίκου που αξίζει να μπει κάποιος να δει τις δημοσιεύσεις σου και οτιδήποτε άλλο παίζει εκεί μέσα. Είναι πραγματικά ένα πολύ πιπεράτο blog με πολύ πιπεράτα άρθρα που είναι ξεκαρδιστικά. Υπάρχει το χιούμορ πάντα σε όλη τη αρθρογραφής και αυτό είναι που μου αρέσει, γιατί σχολιάζεις, καυτηριάζεις καταστάσεις με ένα χιουμοριστικό τρόπο που ουσιαστικά είναι δημούτσουνος, θα έλεγα, στη γλώσσα σου, στα κριτικά. Μπορείς εύκολα να μεταφέρεις την πληροφορία μέσα από μια ευχάριστη κατάσταση με τη χρυσή πένα που διαθέτεις. Γιατί πραγματικά, Λάζαρε, διαθέτεις χρυσή πένα και αυτό είναι χάρισμα και όλοι εμείς το απολαμβάνουμε. Κοίταξε, στην ουσία προσπαθώ να λέω κάτι απλά. Δηλαδή το γράφω όπως το σκέφτομαι. Ποτέ δεν χτενίζω κείμενα να κάθομαι να τα ξανακοιτάω. Γράφω κάτι όπως το θυμάμαι ότι συνέβη. Και όπως το έχω πει πολλές φορές, σε μερικές ιστορίες βάζω τις λεπτομέρειες, ας πούμε, για να ολοκληρωθεί η ιστορία, πράγματα που δεν θυμάμαι, αλλά αυτό που φαίνεται το πιο απίστευτο στην ιστορία είναι αυτό που πραγματικά έγινε. Δηλαδή τα υπόλοιπα που βάζω εγώ, η σαλτσούλα, ας πούμε, είναι εντάξει, πράγματα που δεν θυμάμαι και είναι ίσα για να δέσει το γλυκό. Αλλά αυτό που κάποιος θα πει, όχι, μακριά το πάει τώρα, όχι, δεν γίνεται αυτό, αυτό είναι που έγινε. Δηλαδή πραγματικά αυτό έγινε στην ιστορία. Το ρεαλιστικό δηλαδή προσεγγίζεις. Πες μου τώρα κάτι άλλο. Στην ομάδα αυτή, Motorcycle Restoring and Customizing, τι σοϊ άνθρωποι είσαστε? Δηλαδή είσαστε αξιόλογοι, είναι αξιόλογοι άνθρωποι εκεί πέρα? Έχουμε γιατρούς, δικηγορέους, έχουμε φοπλιστάδες? Τι άνθρωποι είναι εκεί πέρα δηλαδή? Είναι έτσι μιας περιοπής, μιας στάθμης τέλος πάντων που μπορεί να προσεγγίσει και να πεις ότι αξίζει να ασχολούμαι, ρε παιδί μου, με αυτούς? Κοίταξε, όπως σου είπα και πριν, εγώ το είδα και στη συγκέντρωση που κάναμε στη Μάζοξη, ότι ήταν άτομα ιδιαίτερα αξιόλογα. Δηλαδή, πέρα από το ότι έχουμε, ας πούμε, κάποια ονόματα, το Χοϊδά που τον βλέπω συχνά, ας πούμε. Το Διονύση, βέβαια. Ναι. Έχουμε και άτομα, ας πούμε, με ιδιαίτερες ικανότητες, δηλαδή που προκαλούν έκπληξη. Δηλαδή, τι κάνουνε? Η Μάζοξη, ας πούμε, συγκεκριμένα που κάναμε, όταν έφυγε ο Ρίζος με το εξτή, εγώ πίστευα ότι θα σκοτωθεί. Δηλαδή υπάρχει περίπτωση να μείνει όρθιος μετά από αυτόν τον παντηλική πορεία. Και ο άνθρωπος έμεινε όρθιος, δηλαδή δεν το ξαναδεί αυτό στη ζωή μου. Έκανε οχτάρι? Τι? Έκανε οχτάρια με το εξτή? Τι, οχτάρι, εννιάρι, 16, 32, 64, 128. Δεν, τερμάτισε. Το είχα αρχίσει και έπαιρνα τηλέφωνο το κάτι ήδη. Δηλαδή, ναι, μιλάμε για ανθρώπους που, εντάξει, ένιωσα περήφανος. Να σε ρωτήσω, μιας και μίλησες για τη μάζοξη του Motorcycle Restoring and Customizing, πότε θα δούμε την επόμενη και πού? Απρίλιο, μάλλον πρώτο-τελευταίο Σαββατοκύριακο του Απριλίου. Ναι. Για εκεί το οργανώνουμε. Ψάχνουμε τώρα κάτι μεγάλο, γιατί στην προηγούμενη Μάζοξη ήταν, ξέρω, όπως το υπολογίζει, 600-700, ήταν πάρα πολλά μηχανήματα. Σίγουρα ήταν 700 μοτοσυκλέτες, ήμουνα παρόν, το καλύψαμε και με την εκπομπή του Wheel Ride, ήταν πάρα πολύ πολιτισμένο, υπήρχε η καγκουριά μέχρι εκεί που έπρεπε να υπάρχει, υπήρχε
ο λαϊκός μοτοσυκλετιστής μέχρι εκεί που έπρεπε να την προσεγγίσουμε, το φαινόμενο πασαρέλα έδωσε πολύ δυναμικό παρόν και τελικά γουστάρει ο Έλληνας πασαρέλα, γουστάρει να πίνει την πύρα του, να κάνει το τσιγαράκι του. Ας είναι και ηλεκτρονικό, δεν μας πειράζει, αρκεί να είναι καστομαρισμένο, έτσι. Να υπάρχει τέλος πάντων κάτι custom και σε αυτό. Ναι. Και μαμά να είναι, δεν μας πειράζει. Δεν μας πειράζει. Τα ωραία μηχανάκια μας αρέσουν πάντα. Δηλαδή βγαίνει και ένα στρογγυλοφάναρο παπάκι τίποτα και βλέπεις και τρελαίνονται από εκεί. Μας αρέσουν τα μηχανάκια γενικά. Πάμε λίγο σε κάτι άλλο που πέρα από τη συγκέντρωση που θα μας ανακοινώσει εσύ μέσα από τη σελίδα σου και όχι μόνο φυσικά και εδώ μέσα από την εκπομπή, με το που θα γίνει γνωστή ημερομηνία θα το προωθήσουμε, θα το ανακοινώσουμε και θα πούμε πότε θα γίνει αυτή η εξαιρετική εκδήλωση που καλώ όλους τους μοτοσυκλετιστές να παραβρεθούν, γιατί θα δουν κάτι μοναδικό, μια πολιτισμένη βούτα, μια πολιτισμένη εποχή από λιμανάκια που αξίζει να αναβιώσουμε όλη αυτή την ιστορία του παρελθόντος που μας έχει λείψει πραγματικά. Βιβλίο και Λάζαρος Αλεξάκης. Τι γίνεται εκεί πέρα, τι θα διαβάσουμε, τα απομνημονεύματα της ψυχολογίας του σύγχρονου μοτοσυκλετιστή και όχι μόνο. Κοίταξε, το βιβλίο ήρθε στην ουσία σαν φυσική εξέλιξη, δηλαδή όταν γράφεις ας πούμε 10 χρόνια, κάποια στιγμή μαζεύονται, θες να μείνει κάτι από αυτό. Ήθελα πιο πολύ για το βιβλίο να τα έχω κάπου αυτά τα πράγματα δεμένα, ένα στίγμα, να μπορεί κάποιος να το διαβάσει και να πει τι είναι όλο αυτό το κόλπο, ας πούμε, αυτό είναι, να έχει κάτι. Και σε αυτό είχα βοήθεια, γιατί δεν είμαι εντελώς άσχετος από εκδοτικά κτλ. Και με βοηθήσανε πάρα πολλοί άνθρωποι σε αυτό. Δηλαδή και ο Βασίλης ο Καραχάλιος μου δείξε το πώς και τι και μου βρήκε άκρες, ο Γιάννης ο Σιδεράκης πάρα πολύ που μου βρήκε τη μαμά για τον εκδοτικό οίκο που κάνουμε τώρα. Και πιστεύω ότι είναι κάτι που θα πάει πολύ καλά. Πόσα αντίτυπα θα εκδοθούν? Δηλαδή, εντάξει, τα πρώτα δείγματα είναι πάρα πολύ καλά. Το βλέπω. Δηλαδή, εγώ θα τολμήσω να πω στον αέρα ότι πρέπει να στείλεις κάποιες καλά δεκάδες, είναι αστείο, κάποιες εκατοντάδες στην Αθήνα. Ξέρεις εσύ που πρέπει να τα στείλεις αυτά τα βιβλία. Και οι πιστοί να πάνε να τα πάρουν. Γιατί πραγματικά υπάρχει κόσμος που θέλει να βρει αυτό το βιβλίο πριν ακόμα εκδοθεί. Ναι, αυτό επειδή τα πρώτα 1000 αντίτυπα θα είναι κάτι ξεχωριστό. Δηλαδή έχουν κάποια πραγματάκια που δεν θα έχουν τα υπόλοιπα. Τα έχω γράψει και λες ότι θα έχει διάφορα. Τα πρώτα ας πούμε 1000 έχουν καπνιστεί σε RD 3,5 LC μετρικά βαλοπαρθένες. Θα έχουν την υπογραφή μου, αυτοκόλλητα. Δίνεις ιδέες εδώ πέρα τώρα στις λέσκες. Και μια συλλεκτική κάρτα Πανίνι με τον Μπάμπη το Σουγιά, ας πούμε. Αυτά δηλαδή, είναι. Θα έχει πράγμα. Τα επόμενα 500 θα είναι καπνισμένα σε φλεγόμενα σκούτερ, ας πούμε. Το ίδιο. Εγώ θέλω να μπορώ 51. Ενώ θα κάνουμε και καμιά κλήρωση όπου ο τυχερός θα έχει το δικαίωμα να αγοράσει κι άλλο ένα βιβλίο στη διπλή τιμή. Ο τυχερός λοιπόν θα το πάρει με διπλοδεσία και διπλοπληρωμή. Ναι, λόγω κρίσης αν μπορούσαμε να το κάνουμε με ανταλλαγές προϊόντων. Δηλαδή έχει κάποιος ένα μοτέρ μπουλντάκο, ένα μονόμπρατσο ας πούμε. Ωραίες ιδέες δίνεις στον κόσμο. Θα έρθουν οι προσφορές από αύριο. Να προάγουμε τη κουλτούρα. Λοιπόν, εγώ πιστεύω ότι είναι μια καλή ιδέα στο Motorcycle Restoring and Customizing να ρίξει ιδέα με τι ανταλλάσσεται το βιβλίο. Ανταλλαγές για το βιβλίο. Τι δίνει ο καθένας και να δούμε τι προσφορές υπάρχουν στο Βασιλιά αυτή τη στιγμή. Μέχρι πού φτάνει η γενοδόρια του κόσμου. Τις προσφορές φοβάμαι και εγώ πιο πολύ. Εντάξει, βάλ' το εσύ και θα δούμε. Η πρώτη υποδοχή στο βιβλίο ήταν εξαιρετική. Δηλαδή, μέχρι τώρα έχουμε πάει πάρα πολύ καλά. Μου υποσχέθηκες ότι θα μας πεις... Ναι, μου υποσχέθηκε... Όχι, πες το αυτό που ήθελες να πεις, με συγχωρείς που το διέκοψα. Δεν έχει καν κυκλοφορήσει το βιβλίο. Δηλαδή είναι ακόμα σε... Παραγγείλτε το τώρα για να πάρετε κάποιο από τα πρώτα 1000. Λάζαρε, εύχομαι να δούμε ουρές στα βιβλιοπωλεία. Το φαντάζεσαι αυτό? Απίστευτο. Δεν ξέρω πώς θα πάει. Πες μου όμως και κάτι άλλο. Πραγματικά δεν έχω ιδέα. Δηλαδή δεν είναι ψευτό, πώς το λένε, τέτοιο. Λοιπόν, τώρα θα το πω στον αέρα. Σε έβγαλα στον αέρα με μια υπόσχεση. Εντάξει, εγώ σε πήρα τηλέφωνο, αλλά μου έδωσε το κίνητρο ότι θα πεις και κάτι ακόμα. Δεν ξέρω, εγώ περιμένω να ακούσω. Ναι. Ότι σχεδιάζω και μία, εκτός από την εκδήλωση που θα κάνουμε, σχεδιάζω και άλλη μια εκδήλωση. Με θέμα το βιβλίο και να διαβάσουμε και να κάνουμε ανάγνωση και θα δούμε τώρα πώς θα το μοντάρουμε αυτό. Δεν το έχω ακόμα πολύ συγκεκριμένο στο μυαλό μου. Ναι. Θα υπάρχει και άλλη μια εκδήλωση σε σχέση με το βιβλίο πριν από την κανονική εκδήλωση. Που το κοιτάμε τώρα με τη μαμάγια και με τα... Ναι, κάτι θα κάνουμε, κάτι... Δηλαδή μιλάμε τώρα... Κρούζι μεγάλο, θα δούμε τώρα πώς θα είναι.
Μάλιστα. Δηλαδή... Εντάξει και κάτι άλλο και θα έχει και οφθαλμόλουτρο εκτός από τα βιβλία. Τι εννοείς τώρα οφθαλμόλουτρο, περίμενε, γιατί είμαστε και παντρεμένοι άνθρωποι εδώ πέρα. Θα προμηθευτούμε κολλήρια προφανώς. Θα προμηθευτούμε κολλήρια, λέει εδώ πέρα ο Μανώλης. Ναι, εγώ το είχα πει με το βιβλίο να δίνουμε και κολλήριο, αλλά θα το χρειαστείτε. Δηλαδή, αν γίνει όπως το έχω στο μυαλό μου, θα γίνει ένα ωραίο happening. Μάλιστα. Μέχρι εδώ πέρα μπορούσαμε να φτάσουμε σε αυτή την τηλεφωνική επικοινωνία που είχαμε με τον Λάζαρο τον Αλεξάκη από την Κρήτη. Ένα μεγάλο κεφάλαιο του μοτοσυκλετισμού. Μάθε παιδί μου γράμματα. Μπορεί να σας ενημερώσει για το πώς μπορείτε να γίνετε σωστοί μοτοσυκλετιστές. Μπαίνετε σε σελίδα Motorcycle Restoring and Customizing ή στο στόμα του Λύκου στο blog του. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν προς το παρόν μαζί μας, γιατί δεν θα ξεφύγεις έτσι εύκολα. Εγώ ευχαριστώ. Να σε καλά, σου ευχόμαστε καλό βράδυ. Κάτι θέλει να πει ο Μανώλης ο Λιονάκης μια στιγμή. Με συγχωρείς, μείνε στη γραμμή. Καλησπέρα, Λάζαρε. Καλησπέρα. Είμαστε από το ίδιο νησί. Δεν έχει σημασία αν είμαι από τα Χανιά, εγώ και εσύ στο Ηράκλειο. Χάρηκα που σ' άκουσα και απλά ήθελα έτσι να πω ένα καλησπέρα σε σένα, ναι. Καλησπέρα και από μένα. Λάζαρο, να σου πω και εγώ την καλησπέρα μου. Ο Γιώργος ο Μπενάρδος είμαι. Και ότι... Καλησπέρα. Να πω μόνο για τον Λάζαρο ότι έχει την ικανότητα σε αυτήν την ομάδα που έχει φτιάξει, που τη θεωρώ μαγική, όταν αντιληφθεί λαμογιά, εμπορευματοποίηση, ψευτομαγιά κτλ., με τον τρόπο του το μαγικό να το πετάει έξω. Χάρηκα πάρα πολύ που σε έχω γνωρίσει. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ. Σε ευχαριστούμε πολύ, Λάζαρε, που ήσουν στη γραμμή. Θα τα ξαναπούμε σύντομα. Καλό σου βράδυ, να είσαι πάντα καλά και θα τα πούμε και από κοντά. Ναι, καλό βράδυ. Καλό βράδυ.